Σε μια κλινική δώσανε φωτογραφίες με μωρά, με νεογνά που κλαίγανε. Οι επιστήμονες γνωρίσαν γιατί έκλαιγε το μωρό. Ήταν ώρα του να φάει, μόλις ξύπνησε, ήταν να κοιμηθεί, διάφορους λόγους. Και το δώσανε να το δουν τις φωτογραφίες αυτές γυναίκες. Για να δουν γιατί κλαίει. Και απαντούσαν. Είχε διάφορες επιλογές, τσεκάρουν και απαντούσαν. Ποσοστό επιτυχίας 70% επιτυχία. Έτσι. Μόνο βλέποντας τη φάτσα του μωρού, μία γυναίκα μπορούσε να καταλάβει κατά 70% 7 στις 10 φωτογραφίες γιατί κλαίει. Εντυπωσιακό, έτσι. Τις δώσαμε τις φωτογραφίες στις άντρες. Έχω καλύτερη προσφορά. 20%, 20%, 10, 15, 10, 5, 100% επιτυχία. Οι άντρες, έτσι. Απίστευτο. Γιατί τσεκάρανε μια απάντηση. Θέλει τη μαμά του.